Από το 2018, ένα μεγάλο τμήμα του κρυπηδώματος στον αντικό λιμάνι του Ηρακλείου βρίσκεται στον αέρα, ενώ είχε προηγηθεί η κατάρρευση ενός τμήματος με συνέπεια να μπει φραγμός στη διέλευση αλλιών και τουριστών, ενώ παράλληλα απαγορεύτηκε η πρόσβαση αλλιευτικών σκαφών. 4 χρόνια μετά θα τρέξουν οι αναγκαίες παρεμβάσεις, καθώς υπεγράφει σύμβαση από το Διευθύνοντα Σύμβουλο του Οργανισμού Λιμένος Ηρακλείου, Μινά Παπαδάκη. Μια μεγάλη μέρα για το λιμάνι μας σήμερα. Υπογράψαμε με την εταιρεία Δομικής Κρήτης το έργο αναβάθμισης των υποδομών του αλλιευτικού λιμένα προϋπολογισμού περίπου 760.000 ευρώ. Το έργο αυτό περιλαμβάνει την αποκατάσταση του δυτικού κρυπηδώματος εισερχόμενη στον προσύνεμο μόλο δεξιά και την τοποθέτηση πλωτών εξεδρών. Αυτό το κομμάτι του 100 μέτρα είναι ένας πρόβολος ο οποίος ήταν από παλιά φτιαγμένος έτσι. Έπεσε ένα κομμάτι, κρίναμε ότι το υπόλοιπο είναι έτοιμο να πέσει. Με την συνδρομή του προγράμματος αλληλείας, περίπου 1 εκατομμύριο, το έργο αυτό θα δημοπρατήθηκε και σήμερα υπογράφηκε σήμερα, ξεκινήσει άμεσα κατασκευή του. Αυτό εδώ θα καθαιρεθεί και θα μπει μια νέα προβλήτα και σύγχρονο σχεδιασμού, το οποίο θα δένουν, όπως βλέπετε εδώ, δένουν τα αλλιευτικά σκάφη. Στο επίμαχο σημείο θα τοποθετηθεί ξύλινη προβλήτα, ενώ παράλληλα θα τρέξουν έργα εκβάθυνσης του λιμανιού, καθώς και έργα ανάπλασης του παραλιακού μετόπου. Περιλαμβάνει επίσης την εκβάθυνση του ενετικού λιμένου, ώστε θα διευκολύνει ουσιαστικά την είσοδο σκαφών και του πυροσβεστικού μας, το οποίο θέλει συγκεκριμένο βάθος για να εισέλθει. Να επισημάνω εδώ ότι το ενετικός λιμένας είναι ένα κομμάτι που έχει εξαιρεθεί από την ιδιωτικοποίηση του λιμάνι, όμως η διοίκησή μας με υπεύθυνη στάση θα ολοκληρώσει, θα παραδώσει αναβαθμισμένο τον ενετικό λιμένα στον επόμενο φορέα. Ένα δεύτερο κομμάτι του έργου είναι η ανάπλαση του παραλιακού μετόπου από τον Κούλε μέχρι την πλατεία 18 Άγγλων σε φωτιστικά, πύλες και τα ηλεκτρομηχανολογικές παρεμβάσεις. Άμεσα θα δρομολογηθούν παρεμβάσεις και για τη θωράκιση του προσύνεμου μόλου του λιμένα Ηρακλείου, έργο που στοχεύει στην προστασία του μνημείου από τον έντονο κυματισμό, ο οποίος προκάλεσε εικόνες καταστροφής και στο νέο ασφαλτοτάπητα και μάλιστα 2 φορές, όπως ανέδειξε πρόσφατα ο τηλεοπτικός φακός. Το οποίο θα δημοπρατήσουμε σε λίγες εβδομάδες από σήμερα, που αφορά την θωράκιση του προσύνεμου μόλου, την τοποθέτηση ογκόλιθων σε απόσταση 40-50 μέτρα από την ακτή, το οποίο θα σπάσει τον κυματισμό και θα προστατεύσει το φρουρείο του Κούλε και συνεπώς και την οποιαδήποτε ασφαλτόστρωση. Είναι το έργο 1.300 συν ΦΠΑ, θα τη βγάλουμε σε διαγωνισμό. Έχουμε περίπου 30-40 μέρες για το διαγωνισμό. Ελπίζω ότι στο τρίμηνο, μέσω τρίμηνο, θα έχουμε εργολάβο στο έργο και αυτό.